Το κάνετε σε μένα αυτό, τόσο άσχημα. 108. 109. 108. 107. 108. 109. Κάνεις ρεκόρд εσύ στιγμή. Ναι, ναι. Όχι ρε γαμώτο. Αυτό πρέπει να το πάμε σε καινούριο κανάλι, έτσι. 107. 108. Κωνσταντίνε, αυτό πρέπει να πάει στο άλλο κανάλι, έτσι. 109. Όντως. Λοιπόν, δεν ξέρω αν ακούγεται τώρα η φωνή σου στο... 110. Όπα! 110. 110. 111. Πλάκα κάνεις. Τι γίνεται ρε. Πλάκα πραγματικά 110. Όχι ρε, 110. 109. Εντάξει τώρα αυτό δεν γίνεται, πάει. 110. Όχι. Πόσο είσαι? 110. Έμεινε. Έμεινα. Έμεινες. Έμεινα. Έμεινες. Έμεινε. Ναι. Αυτό πάει στο κανάλι, δεν γίνεται. Ωραία. 109. 110. Ποιος παίζει με το live subscribe account, ρε φίλε. Όποιος για να το κάνει αυτό, έχει το καλύτερο χιούμορ, δεν πάει. Δηλαδή πρέπει να ξέρει την ώρα και τη στιγμή που είμαι στο live. Το αστείο ξέρεις ποιο είναι? Τι? Εμένα μου έχει κολλήσει 102 subscriber ότι έχει. Ναι. Ναι. 111. 110. 110. Τραβάω. 111. 111. Έλα. Έχουμε πάει 112. 110. Πλάκα να το εσύ πεθαίνεις στη μέση μου. Εσένα τι λέει? Εγώ δεν ξέρω, το έχω κλείσει το live τέτοιο. Α, το ξέρεις. Ναι. Κάτσε, στο μεταξύ τραβάω Mobizen και αν το ανεβάσω αυτό στο κανάλι και δεν ακούει τη φωνή σου, θα νομίζουν ότι μιλάω μόνος μου. Έτσι και δεν ακούγεται τη φωνή μου, το πολύ πολλά κάνουμε edit τη φωνή μου μέσα, ρε βλάκα, κάτι τέτοιο. Α. Δηλαδή δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό επειδή είμαστε άχρηστοι, αλλά και πάλι. Πρέπει να ακούγεται, ποτέ θα μην ακούγεται. Έμεινε 110. Σοβαρά. Ναι. Ωραία, εμένα πέθανε. Ωραία, εμένα μου πέθανε η σύνδεση και δεν μπορώ να κάνω τίποτα τώρα. Ναι. 110. Κάτσε. Όποιος και να το κάνει αυτό πρέπει να χάλασε το κανάλι σου. 110. Πραγματικά δηλαδή αυτό δεν παίζει. Δεν παίζεται. Τι? Πλάκα δεν καταλαβαίνω. Άκου, πήγα να το κάνω κι εγώ σε σένα τώρα για πλάκα. Ναι. Σου κάνω ένα subscribe και όταν ποτέ subscribe δεν με αφήνει να κάνω. Και πάω σε έναν άλλο δικαιό και του κάνω ένα subscribe και δεν με αφήνει να κάνω subscribe σε κανένα τώρα. Όντως. Πλάκα δεν καταλαβαίνω. Θα στείλω βίντεο αυτή τη στιγμή. Πάω να πατήσω ένα κανάλι, πατάω subscribe και μου βγάζει καλά ότι υπήρχε πρόβλημα. Κάει και το YouTube. Πλάκα το χάλασε όποιος και να το κάνει αυτό, έτσι δεν πάει. 109. 110. Άρχισε πάλι, ρε φίλε. Άρχισε πάλι. Για μόνο πρέπει να κάνω hard reset το YouTube νομίζω τώρα. Δηλαδή κανονικά έχω τώρα 111. Κανονικά ναι. 111. Πώς? Κάτσε μία να κάνω εκαθάριση στο YouTube γιατί νομίζω το σπαθά λίγο. Λοιπόν, ένα πράγμα θα σου πω. Όποιος και αν παίζει με το YouTube, το κάψε. Λοιπόν, απλά στο λέω, πρέπει να κάψατε και εμένα γιατί δεν μπορώ να κάνω κανένα subscribe σε κανέναν αυτή τη στιγμή. Όντως. Δεν μπορώ. Πάω να κάνω επαναφορά στο YouTube, δεν γίνεται αλλιώς. Κάνε. Καλά το κρεμίσει το YouTube. 109 πήγα πάλι. 110 πάλι. Θα ανέβεις κι άλλον έναν όταν σου κάνω γιατί σου έχω κάνει ένα subscribe. Οκ. Εγώ στο λέω. Θα σου στείλω το βίντεο. Είναι εξοργιστικά χαρούμενο. Κλιακάς.
Καταλαβαίνεις δηλαδή, έτσι. Ναι. Θα καταλάβουν ακόμα καλύτερα αν μπορούσα να μπω. Ω. Καμότο. Όχι ρε φίλε τώρα. Θα μου έρθουν μηνύματα. 108. Όχι. Θα μου έρθει, ξέρεις τι θα μου έρθει. Θα μου έρθει στο Gmail τώρα 1.000.000 μηνύματα. Σας έκανε subscribe. Σας έκανε subscribe. Σας έκανε subscribe. Σας έκανε subscribe. Σας έκανε Παίζει να έχει subscribe. τα δικά μου, παίζει να έχει τα δικά μου, ξέρω εγώ, γιατί σε κάποια στιγμή το έκανα εγώ για λίγα δευτερόλεπτα. Όντως. Ναι. Γι' αυτό πήγαινε 107 πήγαινε. Ναι, γι' αυτό πήγαινε 107. Λέω δεν έχω ιδέα. Ω, Σκατά, δεν μπορώ να κάνω, θα ψάξω κανέναν. Ναι. το έκανε. Πλάκα κάνεις. Πλάκα, όχι, περίμενε. Στο βίντεο ή. Κοίτα, πατάω, μου βγάζει subscribe και μετά μου το σβήνει κατευθείαν και μου λέει ότι υπήρχε πρόβλημα. Όντως. Κάτσε. Θες να πω εγώ και να κάνω να δοκιμάσω εμένα αν γίνεται. Όχι στο δικό μου κανάλι, στο δικό σου. Όχι, θα μπω από ένα δεύτερο κανάλι που έχω και άμα είναι η εφαρμογή, τότε υποθέτω θα. Α. Λοιπόν, κάτσε να δοκιμάσω. Πάω στον πρώτο τυχαίο τύπο εδώ πέρα. Παρέμεινε 110. Ωραία. Unsubscribe και subscribe. Όχι, δουλεύει τέλεια. Γάμισα το λογαριασμό μου. Α, τέλεια. Και επίσης είμαι 54. Όχι 55. Όχι 55 μετά ξέρω δεν το σωστά. Και πήγα να πέσω και εγώ λιπόθυμος, ξέρω εγώ. Α. Κάτσε να κάνω. Να μην σου πω τι έγινε και στο Πόσο κινητό είσαι, μου πόσο τώρα. είσαι. 110 είμαι τώρα. Αλλά το κινητό μου το Και- άπαιξε. Και εμένα. Δεν μπορώ να Εντάξει, θα κάνω. σταματήσει το βίντεο. Ε, Θα σταματήσει το βίντεο. δεν ξέρω. Subscriber. Subscriber. 110. Φύγε Δημητρή. Άρχισε πάλι καθυστερημένος. Άρχισε πάλι Παναγιώτη. Άρχισε πάλι Παναγιώτη. Εγώ είμαι Google, προσπαθώ να ψάξω το τέτοιο, να δω πώς θα το φτιάξω τώρα, γιατί δεν μπορώ να κάνω subscribe σε κανέναν, ναι, και σου έχω κάνει και unsubscribe και δεν μπορώ να σου κάνω subscribe. Δηλαδή με λίγα λόγια κάει και ο λογαριασμός σου. Ναι. Τώρα πρέπει να στείλω mail. Γιατί δεν μπορώ να βρω απάντηση πουθενά. Ξανάρχισε. Όχι ρε γαμώτο. Λοιπόν, τώρα πάει πάρα πολύ γρήγορα. Τώρα το κάψανε. Τέλεια. Τέλεια, δεν λες τίποτα. Λοιπόν, κλείνω το βίντεο.